Φίλες και φίλοι της Επιτραπέζης Αντισφαίρησης, γεια σας. Όπως βλέπετε, με βλέπετε κυκλικά. Από πίσω μου έτσι είναι το επίτευγμα, το κορυφαίο επίτευγμα των 2 εκατομμύρια εγγεγραμμένων. Είμαστε στην θέση νούμερο 8 πλέον στη χώρα. Βλέπετε αλλάζει και είναι η χρυσή στιγμή. 2 φορές πλατινένι, 2 εκατομμύρια εγγεγραμμένους. Θα βλέπετε αυτό το πλάνο, έτσι αναρώνω από μία ίωση, είμαι καλύτερα. Ίσως το βράδυ να καταφέρω να κάνω και το ζωντανό σήμερα. Συνήθως το κάνουμε Πέμπτη, όμως εξαιτίας μίας ίωσης που με ταλαιπωρούσε, αυτό θα πραγματοποιηθεί μάλλον σήμερα. Αλλιώς θα το αναβάλουμε για κάποια άλλη χρονική στιγμή. Θέλω να ευχαριστήσω όλους σας από καρδιάς, όλους εσάς που αγκαλιάζετε το κανάλι, που το έχετε αγκαλιάσει. Κάποιοι από εσάς είχατε στεναχωρηθεί. Ζητάω σε όλους και ένα συγγνώμη έτσι αν έχουν γίνει κάποιες αστοχίες, κάποια λάθη. Πλέον όμως γνωρίζετε πολύ καλά ότι έχω τον απόλυτο εποπτικό έλεγχο στο κανάλι και βεβαίως οτιδήποτε πραγματοποιείται στο κανάλι έχει τη σύμφωνη γνώμη, την έγκριση. Παίρνουμε μάλιστα και αριθμό πρωτοκόλλου από την Ελληνική Φίλαθλη Ομοσπονδία Επιτραπέζης Αντισφαίρησης και βεβαίως αυτό σημαίνει ότι η αξιοπιστία αυξάνεται στο κατακόρυφο. Δεν έχω γράψει κάτι, θέλω να σας ευχαριστήσω όλους. Δεν έχω γράψει κάτι έτσι να διαβάζω από μέσα, μιλάω από καρδιάς. Θέλω να ευχαριστήσω όλους εσάς πραγματικά. Στηρίζετε το κανάλι. Το κανάλι θα είναι δίπλα στην ελληνική επιτραπέζια αντισφαίρηση αλλά και την παγκόσμια σκηνή. Έχουμε τεράστιες εξελίξεις αυτή τη στιγμή, οι οποίες λαμβάνουν μέρος στην Κίνα. Στην Κίνα έχουμε έτσι τους αντίστοιχους Ολυμπιακούς Αγώνες θα λέγαμε, και ιδιαίτερα στο άθλημα της επιτραπέζιας αντισφαίρησης αυτή τη στιγμή που μιλάμε είναι πρωινή ώρα, γίνονται ασύλληπτες μονομαχίες. Φαν Ζεντόνγκ με Wan Chikin, αυτό σας λέω μόνο, μιλάμε τώρα για ασύλληπτα πράγματα, ένα επίπεδο το οποίο δεν βλέπουμε ούτε σε World Table Tennis τουρνουά. Είναι πολύ μεγάλη πίεση που δέχονται οι παίχτες στην Κίνα και βεβαίως αυτό είναι που ξεκαθαρίζει και το τοπίο και το οποίο ξεκάθαρα δηλώνει ότι μετά την Κίνα στην επιτραπέζια αντισφαίρησης σαν χώρα το χάος παίζουν λίγο με τις άλλες χώρες έτσι, μας αφήνουν λίγο να ελπίζουμε, αλλά την κατάλληλη στιγμή βγάζουν κάποιους υπερπαίχτες οι οποίοι είναι πραγματικά σταμάτητοι. Έτσι λοιπόν θα έχουμε και κάποιες, ήδη έχω βάλει κάποιες όμορφες φωτογραφίες, όμορφες στιγμές, έχω βάλει στα social media για όλους εσάς. Θέλω να πω έτσι 2 κουβέντες, ενώ βλέπετε από πίσω και την αλλαγή έτσι στα 2 εκατομμύρια εγγεγραμμένους πλέον. Θέλω να πω έτσι κάποια λόγια από καρδιάς. Καταρχάς θέλω να ευχαριστήσω πέρα από όλους εσάς, να ευχαριστήσω και την οικογένειά μου και τον όμιλο Kuss Group που βρίσκεται δίπλα σε αυτή την προσπάθεια και βεβαίως και την Ελληνική Φίλαθλη Ομοσπονδία Επιτραπέζιας Αντισφαίρησης, καθώς έχουμε μια άριστη συνεργασία και ευελπιστώ φέτος πραγματικά να διαψευστώ που είχα πει ότι θα πέσει και το επίπεδο λίγο στην Α1. Αυτό βεβαίως εξαρτάται από εσάς, από τους Έλληνες παίχτες, από τους Έλληνες αθλητές και αθλήτριες. Εσείς πρέπει να δώσετε το καλύτερό σας σε αυτό, να δούμε πραγματικά υψηλό επίπεδο. Το κανάλι, επαναλαμβάνω, πάντα με την σύμφωνη γνώμη και έγκριση της Ομοσπονδίας, θα έχει το συνεργάτη του, τον κύριο Σταύρο Ξένο, εκεί. Σε περίπτωση που δεν μπορεί ο Σταύρος ο Ξένος, υπάρχει περίπτωση να με δείτε και εμένα να κάνω κάποιο ζωντανό και ίσως να πω και κάποιες κουβέντες έτσι, να ευχαριστήσω όλους εσάς σε κάποια μετάδοση.
Ίσως να είναι και ο κύριος Φάκαρος κάποιες στιγμές σε κάποιους αγώνες κτλ. Θα τα βούμε αυτά σιγά σιγά με την ομόφωνη έγκριση της Ομοσπονδίας. Όμως αυτό το οποίο πρέπει να γνωρίζετε και πρέπει να σας πω είναι ότι πλέον το σύστημα μεταδόσεων θα είναι διαφορετικό, θα είναι πολύ πιο σωστό, θα είναι πολύ πιο αξιοκρατικό και θα είναι κάτι το οποίο θα αποφασίζει όχι το κανάλι αλλά η φύλαφλη Ομοσπονδία Επιτραπεζικής Αντισφαίρησης, η ΕΦΟΕΠΑ. Θα υπάρχουν 2 ζωντανές ροές οι οποίες θα είναι ασταμάτητες, δηλαδή θα παίζει από την ώρα που θα έχουμε συμφωνήσει με την ΕΦΟΕΠΑ μέχρι την ώρα που πάλι θα έχουμε συμφωνήσει, που θα έρθει το πέρας της διοργάνωσης. Θα υπάρχουν 2 ζωντανές ροές, π.χ. το Σάββατο και 2 την Κυριακή. Σε αυτές τις ζωντανές ροές, στα αντίστοιχα τραπέζια όπου θα υπάρχει και η αντίστοιχη κάλυψη, θα λέγεται Live 1 και Live 2 και αντίστοιχα η Live 3 και Live 4 της Κυριακής ή Live 1 και Live 2 για την Κυριακή. Η λογική λοιπόν είναι πολύ σωστή από την άποψη ότι σε αυτή τη ροή θα μπορούν να μπουν τα παιχνίδια τα οποία έχουν ιδιαίτερο ενδιαφέρον. Από εκεί και πέρα εμείς δεν θα έχουμε κάποια συμμετοχή στο ποιους αγώνες ούτε προς Θεού θα επιβάλλουμε, ποιους αγώνες θα δείξει η ΕΦΟΕΠΑ. Λοιπόν, στόχος πραγματικά σας το λέω είναι να δείξετε το καλύτερο σας σε αυτό. Γίνονται πολύ όμορφα πράγματα. Έχω την ιδιαίτερη χαρά και τιμή να συνεργάζομαι με κάποιους ανθρώπους, με κάποια άτομα τα οποία είναι κορυφαία στο κομμάτι που ασχολούνται. Γνωρίζετε όλοι σας ότι έχουμε την ιδιαίτερη χαρά και τιμή να συνεργαζόμαστε με θρύλο, θα έλεγα, στο κομμάτι, έτσι αν μου επιτρέπετε η έκφραση, της φωτογραφίας. Ξέρετε όλοι για τον κύριο Πέτρο Γιαννακούρη, μας έχει χαρίσει ασύλληπτες στιγμές. Είναι μια ευκαιρία η οποία δεν ήθελα εγώ να χαθεί με τίποτα και βεβαίως με τη σύμφωνη γνώμη της Ομοσπονδίας στα πολύ σημαντικά, στις έτσι σημαντικές διοργανώσεις σας αποθανατίζει. Όλες οι φωτογραφίες, αυτό όλο το υλικό είναι δωρεάν, επαναλαμβάνω, προς την Ομοσπονδία, δωρεάν προς όλα τα σωματεία, προς όλες τις ομάδες, επαναλαμβάνω, και από εκεί και πέρα αυτό δίνει τη δυνατότητα σε εμένα προσωπικά να έχω υλικό από όλους σας, πανέμορφο υλικό, το οποίο όταν με το καλό φέρετε κάποιες επιτυχίες ή ανεξαρτήτως επιτυχίες, όταν μπορεί να φτιάξουμε έναν όμορφο από το δικό σας, να υπάρχει και έτσι μια όμορφη φωτογραφία, γιατί σας αξίζει. Πρέπει λοιπόν έτσι να είμαστε ενωμένοι όλοι σε αυτό το υπέροχο άθλημα, για να ανέβει και το άθλημα της Επιτραπέζικης Αντισφαίρησης. Βεβαίως ο καθένας έχει την ομάδα του, εννοείται αυτό, δεν το έχουμε κρύψει ποτέ ούτε εμείς ούτε εσείς, όμως πρέπει το άθλημα να πάει μπροστά. Να υπάρχει αξιοκρατία, να παίξουν και να κερδίσει, να παίξουν όλα τα παιδιά, να παίξετε δυνατά και να κερδίσει ο καλύτερος. Αυτό το αποτύπωμα λοιπόν, το οποίο βγαίνει και μένει στον φωτογραφικό φακό αλλά και στα βίντεο, είναι κάτι το οποίο θα μας ακολουθεί μια ζωή. Το καλό λοιπόν με την ανάπτυξη του αθλήματος, ιδιαίτερα στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, δηλαδή στο Facebook και τα λοιπά και στο Instagram και στο YouTube και στο TikTok, είναι ότι αυτά μένουνε. Αύριο μεθαύριο γερίναστε όλοι σας, πρώτα ο Θεός. Η ζωή για όλους σας θα σας δείξει τον δρόμο που θα πάρετε, δηλαδή θα βρείτε το μονοπάτι το οποίο
θα ακολουθήσετε στη ζωή σας. Άλλοι από εσάς που σας το εύχομαι να είναι πάρα πολύ, γιατί έχουμε ανάγκη από πολλούς ενεργούς αθλητές, θα ασχοληθούν με τον αθλητισμό, θα γίνουν προπονητές, μπορεί να φύγουν από το χώρο της επιτραπέζιας αντισφαίρησης, να πάνε σε έναν άλλο χώρο, αλλά πάντα να έχουν την αγάπη τους μέσα και αυτά τα βίντεο να τους ακολουθούν μια ζωή. Να γνωρίζετε ότι ακόμα, επαναλαμβάνω αυτό και θέλω να το ακούσετε και σας το λέω πραγματικά, ακόμα και κάποιες φάσεις οι οποίες μπορεί να μην σας αρέσουν, μπορεί ένας αντίπαλος να πάρει ένα πόντο που να μην σας αρέσει, πρέπει να ξεπεράσετε, να ξεπεράσουμε όλοι το ενδεχόμενο ένας κορυφαίου επίπεδου παίχτης, ένας κορυφαίος του επίπεδου αθλητής ή αθλήτρια να κάνει ένα λάθος, να κάνει ένα τσαφ, να κάνει αέρα, να χάσει ένα σερβίς. Αυτά τα πράγματα είναι ξεπερασμένα στο εξωτερικό εδώ και δεκαετίες. Ο ίδιος ο Φαντζεντόγκ αυτό τρολάρεται, ο ίδιος ο Μαλόγκ αυτό τρολάρεται, ο ίδιος ο Τρούλς Μόργκαρτ κάνει λάθος και ξαφνικά κάνει τη κίνηση σε slow motion στο τραπέζι δείχνοντας τον εαυτό του τι έκανε λάθος. Άρα λοιπόν όταν έχουμε αθλητές όπως υπεραθλητές, θρύλους του αθλήματος, όπως ο Καλίνικος Κρεάγκα, που κάνει μία λάθος κίνηση και το αντιλαμβάνεται εκείνη τη στιγμή και δείχνει στον εαυτό του τι λάθος έκανε, το μάλλον κτλ. Μην στεναχωριέστε, όλοι είμαστε άνθρωποι και οι αθλητές κάνουν λάθη και θα πρέπει να είστε προσεγγίσιμοι στη νέα γενιά, καθώς αν η νέα γενιά βλέπει ότι ένας αθλητής είναι αλάμφαστος, όταν το παιδάκι αυτό το οποίο θα πάει να παίξει 2 μπαλιές κάνει 2 λάθη, θα κάτσει στο δωμάτιό του και θα κλαίει γιατί έκανε 2 λάθη. Πρέπει και από τα λάθη μας να μαθαίνουμε και δεν είναι κάτι κακό το να γίνει ένα τσαφ, να γίνει από την πίεση, να κάνουμε αέρα την ώρα που πάμε να κάνουμε ένα φλικ. Υπάρχουν πάρα πολλοί πόντοι όπου από την πίεση και ο ένας και ο άλλος αντίπαλος κάνουν αέρα. Αυτό είναι φυσιολογικό. Αυτό το παθαίνει και ο Μαλόγκ και ο Φαντζεντόγκ και όλοι. Το θέμα είναι ότι όλοι σας και όλοι μας που αγαπάμε την επιτραπέζια αντισφαίριση πρέπει να περάσουμε μια εικόνα ενότητας. Πρέπει να χαρούμε, πραγματικά σας το λέω, να χαρούμε το στάδιο ειρήνης και φιλίας. Να χαρούμε το γεγονός ότι βρισκόμαστε σε μια στιγμή, σε μια χρονιά που είναι πολύ δύσκολο, μακάρι να μείνουμε αιώνια στο στάδιο ειρήνης και φιλίας. Μακάρι. Είναι ναός, είναι ένας εμβληματικός χώρος. Όλοι σας, όλοι μας θέλουμε να παίζουμε στο στάδιο ειρήνης και φιλίας. Είναι ένα στολίδι, είναι ένα αριστούργημα. Έχει κάνει απίστευτες βελτιώσεις η Ελληνική Φιλαθλή Ομοσπονδία Επιτραπέζιας Αντισφαίρησης και της αξίζουν συγχαρητήρια. Υπάρχουν ράμπες, κλιματισμός, έχει μπει 1002 πράγματα. Εμείς πρέπει να μην αφήσουμε ανεκμετάλλευτο ούτε ένα Σαββατοκύριακο με τη σύμφωνη γνώμη των αρμοδίων το χώρο αυτό, και όχι μόνο οι παίχτες, να πάνε οι παππούδες, οι γονείς να χαρούνε, να είναι καλό το κλίμα. Δεν υπάρχει λόγος ούτε να μαλώνουμε μεταξύ μας, να είναι ένα καλό κλίμα, να βγαίνουν οι διαφορές στο τραπέζι, να κερδίζει ο καλύτερος και να πηγαίνουμε σπίτι μας. Ούτως ή άλλως, φίλες και φίλοι, όλοι σας έχετε μεγαλώσει, γιατί και εγώ στο χώρο τώρα της ΕΦΟΕΠΑ, να το πω έτσι, μπήκα απότομα το 23, όλοι σας έχετε μεγαλώσει μαζί, έχετε κοινές παραστάσεις, ανεξαρτήτως αν υπάρχουν διαφορές. Αυτό είναι φυσιολογικό. Εγώ είμαι Ολυμπιακός, ο άλλος είναι Παναθηναϊκός, ο άλλος είναι ΑΕΚ. Δεν σημαίνει κάτι αυτό. Όλοι είμαστε Έλληνες. Ο κάθε ένας υποστηρίζει την ομάδα του, είναι φυσιολογικό. Πρέπει όμως να κοιτάξουμε το δάσος και να μην σταθούμε στο δέντρο. Αυτή τη στιγμή οι αθλητές που μας εκπροσωπούν, να σας πω τώρα ένα απλό παράδειγμα. Χτες ήμουνα στην Ιμάγκο και καθώς έχω μεγάλη πρόσβαση στην Ιμάγκο, έχω κλείσει μια συμφωνία η οποία έχω μιλήσει και έχω παρακαλέσει τους φωτογράφους
τα παιδιά μας όταν πηγαίνουν, οι αθλητές μας, σε διοργανώσεις World Table Tennis, έχω παρακαλέσει να καταγράφονται κάποιες στιγμές. Είχα λοιπόν την ιδιαίτερη χαρά και τιμή που είχαν πάει τα παιδιά μας για να πάρουν πρόκριση στο ευρωπαϊκό, για να πάρουμε πρόκριση στο παγκόσμιο, και αποφανατίσαμε, βγήκαν κάποιες φωτογραφίες ασύλληπτες. Χθες λοιπόν ήρθε στα χέρια μου μία φωτογραφία του Παναγιώτη Γκιόνη, η οποία είναι μία φωτογραφία σταθμός. Είναι μία φωτογραφία η οποία είναι τόσο τέλεια, δείχνει το Παναγιώτη έτσι σε ένα πλάνο ασύλληπτο, να κρατάει τη ρακέτα, τη πίεση, το μπαλάκι. Λοιπόν, μία φωτογραφία λοιπόν 1.000.000 λέξεις. Αυτές οι φωτογραφίες λοιπόν που έχω και από τα άλλα παιδιά, όλα τα παιδιά της Εθνικής που πήγανε, αύριο μεθαύριο, πρώτα ο Θεός, αν πάτε σε κάποια τουρνουά, εκπροσωπείτε τη χώρα μας. Βεβαίως μπορεί να πάτε και με τη φανέλα του συλλόγου σας κτλ. Ναι, αλλά όμως ο παίχτης, οποιοσδήποτε παίχτης, είναι Έλληνας. Άρα λοιπόν εδώ τι έχουμε? Έχουμε λοιπόν ότι στο εξωτερικό, βεβαίως παντού υπάρχει ομάδα, αλλά όμως είμαστε όλοι Έλληνες. Θα πρέπει λοιπόν να στηριχτεί η επιτραπέζια της Φέρης και να στηριχτεί το όραμα. Το όραμα λοιπόν ποιο είναι? Μπορούμε εμείς να έχουμε 10 παίκτες σαν τον Παναγιώτη Γκιόνη, 10 παίκτες σαν τον Γιάννη τον Σγουρόπουλο, 10 παίκτες σαν τον Κώστα τον Κωνσταντινόπουλο, 10 παίκτες σαν τον Γιώργο τον Σταματούρο, 10 παίκτες σαν τον Κωνσταντίνο τον Αγγελάκη, και αντίστοιχα 10 παίκτες σαν τον Τάσο τον Ρινιώτη, 10 παίκτες να υπήρχαν αυτή τη στιγμή που να έχουν τη γνώση του Γιάννη του Βλωτινού, να υπάρχει μια παρακαταθήκη, να έχουμε πολλούς παίκτες. Αυτό λοιπόν για να γίνει θα πρέπει να υπάρξει μια ενότητα. Θα πρέπει λοιπόν να είμαστε όλοι μαζί ενωμένοι, και ιδιαίτερα στο εξωτερικό και ιδιαίτερα στο θέμα της εθνικής ομάδας. Εκεί λοιπόν δεν υπάρχουν ούτε οπαδικά ούτε τίποτα. Εκεί λοιπόν πρέπει να μας εκπροσωπούν οι καλύτεροι και στους άντρες και στις γυναίκες, να μην έχουμε παροπίδες και αγκυλώσεις, και ο κάθε ένας κρίνεται. Είναι πολύ εύκολο λοιπόν. Ποιος νομίζει ότι είναι ο καλύτερος? Μάλιστα, ένας αγώνας μεταξύ δύο αντιπάλων με αξιοκρατικά κριτήρια, ακόμα και στο κομμάτι που θα αποφασίσουν στην Ομοσπονδία, αν κάνουν αύριο μεθαύριο κάποιες διοργανώσεις, να αποφασίσουν ποιος είναι πιο καλός. Τέλος πάντων, εγώ π.χ. προσωπικά πιστεύω ότι υπάρχουν παίχτες οι οποίοι μπορεί στην Ελλάδα να κερδίσουν πολύ δυνατά ονόματα. Όμως στο εξωτερικό τα χάνουν. Αυτό έχει σχέση με την εμπειρία κτλ. Αυτά λοιπόν πρέπει να τα αποφασίσουν οι αρμόδιοι. Εμένα δεν μου πέφτει λόγος, απλά σας λέω ότι όταν πηγαίνουμε στο εξωτερικό και πηγαίνει οποιοσδήποτε παίχτης, είτε είναι της ΑΕΚ, είτε είναι του Ολυμπιακού, είτε του Παναθηναϊκού, είτε του Πέρα, είναι Έλληνας. Πρέπει λοιπόν να στεκόμαστε δίπλα και ο κάθε ένας να κάνει την προσπάθειά του να ανέβει το άφημα της επιτραπέζιας αντισφαίρησης, και έτσι θα έρθει και ένα φυτόριο παικτών από πίσω, οι οποίοι θα έχουν παραστάσεις από τον Κώστα τον Κωνσταντινόπουλο, από τον Γιάννη τον Σγουρόπουλο, από τον Γιώργο τον Σταματούρο, από τον Τάσο τον Ρινιώτη, και αυτές οι παραστάσεις θα έχουν αποτυπωθεί από το κανάλι μας, από τα social media τα δικά μας, από τα social media της Ομοσπονδίας, και όλο αυτό το πράγμα λοιπόν, όπου τα παιδάκια τα μικρά 7-8 χρονών ξυπνάνε με τον όνειρό τους να πάνε στο ΣΕΦ, να δούνε το Παναγιώτη Γκιόνη, να δούνε το Γιάννη τον Σγουρόπουλο, να δούνε τον Αναστάσιο Ρινιώτη, να δούνε το Γιάννη τον Βλωτινό, να δούνε θρύλους του αθλήματος. Πραγματικά να δούνε ανθρώπους οι οποίοι έχουν αφήσει το δικό τους αποτύπωμα. Και εμείς, εγώ σαν κανάλι, έχω την ιδιαίτερη χαρά και τιμή να έχω υλικό. Έχω υλικό ασύλληπτο του Παναγιώτη Γκιόνη π.χ. που κάνει προπόνηση στο στάδιο Ειρήνης και Φιλίας με τον Εμμανουέλ Λεμπεσόν, με τον Κώστα τον Κωνσταντινόπουλο, με τον Κωνσταντίνο τον Αγγελάκη. Έχω υλικό που κάνει προπόνηση ο Αναστάσιος ο Ρινιώτης με τον Γιάννη τον Σγουρόπουλο, ο Γιάννης ο Σγουρόπουλος με τον Δημήτριο Φτσάροφ. Αυτό το υλικό που σας λέω είναι υλικό
αυθόρμητο, αληθινό, δεν είναι στημένο υλικό σε αγώνες. Άρα λοιπόν αυτό το υλικό θα το βάλω κάποια στιγμή να το δείτε, θα πάθετε πλάκα, είναι υπέροχες στιγμές. Αποτυπώνει ότι πέρα από τις οποιαδήποτε θα λέγαμε οπαδικές κόντρες που πρέπει να γίνονται με όμορφο τρόπο μέσα στο γήπεδο, εννοείται, ούτε να μαλώνουμε και να γίνονται άσχημα πράγματα, μέσα στο γήπεδο όμως να παίξει βεβαίως ο Παναγιώτης Γκιόνης με τον Γιάννη τον Σγουρόπουλο, να τους καμαρώσουμε, να παίξουν, μπορούν να παίζουν και 10 ώρες. Θέλω να τους βλέπω. Είναι κακό? Είναι και να κερδίσει ο καλύτερος. Αυτό θέλει ο κόσμος. Μπορώ να βλέπω εγώ, σας το λέω ξεκάθαρα, τον Αναστάσιο τον Ρινιώτη που μεγάλωσε παιδάκι μαζί με τον Παναγιώτη Γκιόνη να παίζουν 3 ώρες. Εγώ το θέλω. Μπορώ να βλέπω το Κώστα τον Κωνσταντινόπουλο να παίζει με τον Γιώργο τον Σταματούρο ή με τον Γιάννη τον Σγουρόπουλο 3 ώρες. Εγώ το θέλω. Αυτός είναι ο στόχος μου. Αυτό είναι το όνειρό μου. Μπορώ εγώ να βοηθήσω σαν Θωμάς, σαν κανάλι, να κάνουμε κάτι υπέροχο στο στάδιο ειρήνης και φιλίας και να κάθονται μπροστά ο πρόεδρος, ο έφορος των εθνικών ομάδων, στη μέση. Δεξιά-αριστερά οι προπονητές των εθνικών μας ομάδων. Ο κύριος Βατσακλής και ο κύριος Λάμης και ο κύριος Κωστόπουλος, όποιος είναι τέλος πάντων. Δεν μου πέφτει λόγος εκεί. Σας εξηγώ τώρα το όνειρό μου. Γύρω-γύρω να είναι γεμάτο κόσμο. Να υποστηρίζουν χωρίς να γίνονται υβριστικά συνθήματα, εννοείται, αλλά να υποστηρίζουν, να φωνάζουν Παναγιώτης, να φωνάζουν Γιάννης. Να είναι ένα ωραίο κλίμα και να είναι γεμάτο το στάδιο ειρήνης και φιλίας. Και να έχουμε και το κορυφαίο μας φωτογράφο και να βγάλει μια φωτογραφία και να λέμε ότι αφήσαμε ένα αποτύπωμα. Και ας κερδίσει ο καλύτερος. Και να παίζουν και 8 ώρες και 9 ώρες. Εγώ θέλω να τους βλέπω. Αυτά είναι τα οποία εγώ θέλω να περάσω. Αυτά είναι τα οποία προσπαθώ και με το κανάλι να περάσω. Γι' αυτό βλέπετε ότι ασχολούμαι και με το εξωτερικό πάρα πολύ. Λοιπόν, εκεί μπορώ να μιλάω και πιο ελεύθερα, να μην νομίζει κάποιος ότι σπέρνουμε διχόνοιες και τα λοιπά. Δεν υπάρχει κάτι τέτοιο. Εγώ ούτε σε διοικητικές θέσεις είμαι. Δεν έχω παίξει ακόμα αγώνες στην ΕΦΟΕΠΑ. Ίσως παίξω από την καινούργια σεζόν. Ούτε σκοπεύω τα επόμενα 10 χρόνια να λάβω κάποια θέση στην Ομοσπονδία κτλ. Δεν με αφορά. Θέλω να παίζω το άθλημα της επιτραπέζιας της ΦΕΣ, το λατρεύω. Θέλω να παρακολουθώ και να καταγράφω όσο μπορώ και εσάς, όσο μου επιτρέπει ο χρόνος που έχω, καθώς είναι πολλές οι αρμοδιότητες και οι υποχρεώσεις που έχω, και από εκεί και πέρα να βλέπουμε ωραία πράγματα. Άρα αν εγώ μπορώ να φέρω 2 ιδέες από την Κίνα, από το εξωτερικό που το παρακολουθώ πολύ στενά, στην Ελλάδα, τις οποίες να αποδεχτεί η Ομοσπονδία, όπως κάποια στιγμή είχα φέρει και είχα βάλει, αν θυμάστε, στα φιλέ κάτι αυτοκόλλητα. Την ιδέα αυτή την είχα πάρει από το εξωτερικό. Ήθελα να δώσω ένα στυλ στο στάδιο ειρήνης και φιλίας όσο μπορούσα πιο παγκοσμίου επίπεδου. Φέτος οι συνθήκες είναι ακόμα καλύτερες. Μπορούν να γίνουν υπέροχα πράγματα. Έχει κάνει ήδη η ΕΦΟΕΠΑ υπέροχα πράγματα. Όπως επίσης δεν μπορεί κανένας να παραβλέψει το γεγονός ότι ο κάθε ένας από εσάς έχει εξαιρετικές δυνατότητες και όλοι μας έχουμε εξαιρετικές δυνατότητες σε συγκεκριμένα πράγματα. Δηλαδή, αν μας αξιώσει ο Θεός και δούμε ένα στάδιο ειρήνης και φιλίας, έτσι, σε πολύ όμορφο κλίμα, ο κόσμος κτλ. Και μπορεί να κάνει ένα σχολιασμό, θα έλεγα, ο κύριος Φάκαρος μαζί με τον κύριο Παπαγεωργίου. Ήταν τέλειος ο σχολιασμός ο οποίος έγινε από τον κύριο Παπαγεωργίου και τον κύριο Φάκαρο στους αγώνες που γίνανε πριν 2 χρόνια Παναθηναϊκός Ολυμπιακός, ένα κατάμεστο σεφ. Βοήθησε πάρα πολύ. Ήτανε μια όμορφη δουλειά, όμορφος σχολιασμός. Αυτές τις στιγμές ευτυχώς φίλες και φίλοι, τις είχα καταγράψει πάρα πολλές
φωτογραφίες και όμορφες στιγμές και χρησιμοποιώ ακόμα βίντεο από τότε. Λοιπόν, άρα συγγνώμη έτσι που μιλώ τόσο πολύ, μιλάω από καρδιάς. Ο κάθε ένας σεβαστό είναι, στηρίζει την ομάδα του. Όμως όλοι μας είμαστε σε ένα χώρο ο ένας δίπλα στον άλλον, δεν χρειάζεται να μαλώνουμε. Πρέπει να λέμε και το καλημέρα μας. Και από εκεί και πέρα θα πρέπει να φροντίσουμε ο κάθε ένας με τις δυνάμεις του να κάνει κάποια πράγματα, να πάει μπροστά το άθλημα. Όχι γκρίνια με το παραμικρό, δεν υπάρχει λόγος γκρίνιας. Εγώ χτες το βράδυ έκανα ένα λάθος και δεν έβαλα το κομπιούτερ στο ρεύμα να σας δείχνει σε ζωντανή μετάδοση έτσι πώς αλλάζουν οι αριθμοί στους εγγεγραμμένους. Για καλή μου τύχη έγινε το πρωί, το κατέγραψα την ώρα που ερχόμουν από το δρόμο και κάνω αυτή τη στιγμή σε πρωινή ώρα το βίντεο αυθόρμητο για να σας πω 2 κουβέντες. Λοιπόν, άρα πρέπει να καταλάβουμε ότι και λάθη γίνονται και αστοχίες μπορεί να υπάρχουν. Το θέμα είναι να μην επαναλαμβάνονται τα ίδια λάθη, να μην γίνονται σκεμμένα και να κοιτάμε και το καλό του αθλήματος. Έχουν γίνει πράγματα τα οποία είναι υπέροχα. Και τα παιδιά μας, βλέπετε, πήγαμε στο Βέλγιο, στο Open, δεν το ξέρω και τέλεια το θέμα γιατί δεν μπορώ να τα παρακολουθήσω όλα, όμως αξίζουν συγχαρητήρια και στον Αλέξανδρο Μαδέση και στην Μαλαματίνια Παπαδημητρίου. Αυτοί οι 2 παίχτες είναι παίχτες της ΑΕΚ. Τι να κάνουμε τώρα? Είναι Έλληνες? Είναι. Αύριο μεθαύριο μπορεί να είναι 2 παίχτες του Ολυμπιακού. Τους αξίζουν συγχαρητήρια και μπράβο στα παιδιά. Πήγαν στο εξωτερικό και αφήσαν το αποτύπωμά τους. Με την αξία τους. Με τον αγώνα τους. Έχουν πέσει 100 φορές κάτω. Έχουν αναστηθεί από τις στάχτες τους. Θα λέγαμε έτσι, να πω και 2 φράσεις έτσι. Λοιπόν, και τα παιδιά τα καταφέρανε. Έχουν πείσμα, κάνουν προπόνηση από το πρωί μέχρι το βράδυ και καλά κάνουν. Αυτό πρέπει να κάνουν οι αθλητές. Όλοι οι αθλητές μας θα πρέπει να κάνουν προπόνηση. Πρωί, μεσημέρι, βράδυ. Τίποτα. Ούτε βόλτες, τίποτα. Είστε αθλητές επαγγελματίες. Πρέπει ο στόχος σας να είναι να ανέβει η επιτραπέζια της σφαίριση. Πρωί, μεσημέρι, βράδυ. Προπόνηση, καλό φαγητό, να ακούτε τους προπονητές σας, ύπνος, ξεκούραση, να βγείτε 1 φορά στο τόσο, ναι, αλλά ο στόχος είναι σερβίς να κάνετε κούτες, να κάνετε αυτά που σας πούνε, να πάει μπροστά το άθλημα. Και θα έρθουν και επιτυχίες. Για να μπορέσουμε να μειωθεί το χάσμα, όπως σας έχω πει και σε άλλες εκπομπές, και ξέρετε ότι σας λέω αλήθεια, γιατί δεν το λέω προς Θεού, αγαπάω όλα τα παιδιά. Έχουμε παιχταράδες, αλλά τι να κάνουμε τώρα? Δεν μπορεί να έχει ο Αλέξανδρος Μαβέσης που είναι παιχταράς την ίδια εμπειρία με τον Γιάννη τον Σγουρόπουλο ή με τον Γιώργο τον Σταματούρο ή με τον Παναγιώτη Γκιόνη ή με τον Αναστάσιο Ρινιώτη. Είναι φυσιολογικά αυτά. Μη σας πειράζει η αλήθεια. Δεν είπαμε ότι κάποιοι από εσάς δεν είστε κορυφαίοι παίκτες. Θέλετε να σας λέμε ψέματα? Ότι ναι είστε και να πάτε αυτή τη στιγμή αύριο μεθαύριο να αντιμετωπίσετε τους Λεμπρόν σε κάποιο τουρνουά και να μείνετε με 2 πόντους? Αυτό θέλετε? Και μετά να σταματήσετε την επιτραπέζια αντισφαίριση? Ίσα ίσα από αυτό που λέω εγώ καλύπτει την οποιαδήποτε αποτυχία μπορεί να φέρετε εσείς. Και σας το λέω και σας λέω την αλήθεια. Δεν είστε ακόμα έτοιμοι. Παιχτικά μπορεί να είστε καλύτεροι. Και το λέω, παιχτικά μπορεί να βάλετε 5 στα 5 spin, λέω εγώ, και ο Παναγιώτης ο Γκιόνης να βάλει 3 στα 5. Ναι, στο εξωτερικό ο Παναγιώτης Γκιόνης μπορεί να κερδίσει το Fans the Dog και εσείς θα δείτε το Fans the Dog και θα τρέμετε. Καταλάβατε ποια διαφορά? Ο Αναστάσιος Ζουρνιώτης μπήκε μέσα στη Τουρκία, κέρδισε το νούμερο 1 της Τουρκίας σε ομαδικό επίπεδο, προσέξτε, σε ομαδικό επίπεδο, μετά σε ατομικό νομίζω, ίσως και να μην τον, δεν ξέρω αν βρεθήκανε, αλλά σε ομαδικό επίπεδο μπήκε μέσα, όπως και ο Παναγιώτης Γκιόνης, με μια ψυχολογία. Αυτό θα πρέπει. Να κάτσετε μαζί με τον Αναστάσιο Ρινιώτη, με τον Παναγιώτη Γκιόνη, ένα απόγευμα. Να τους πείτε,
Παναγιώτη, σε παρακαλώ πάρα πολύ. Σε βλέπω και μπαίνεις μέσα με ένα τρομερό στυλ, πυγμή. Τι πρέπει να κάνω? Δεν είναι κακό να ρωτήσετε τον Παναγιώτη. Δεν είναι κακό. Δεν θα σας πέσει η περηφάνεια να ρωτήσετε τον Αναστάσιο Ρινιώτη, που τον επέλεξε ο ομοσπονδιακός προπονητής και τον έβαλε, και αν δεν τον είχε επελέξει ο κύριος Βατσακλής στην Τουρκία, θα είχαμε χάσει το χρυσό. Μπήκε μέσα με πυγμή και μετά αρχίσατε κι εσείς οι άλλοι, αρχίσαν οι νεότεροι και ξεδιπλώσαν το ταλέντο τους. Πρέπει να ρωτήσετε. Και ξέρετε γιατί σας τα λέω αυτά? Πρέπει να ρωτήσετε τώρα, όσο υπάρχει καιρός. Γιατί αν αύριο μεθαύριο πούνε ο Γκιόνης και ο Ρινιώτης, σταματάμε. Έχει χαθεί μία ακόμα ευκαιρία να μάθετε πράγματα. Ο Παναγιώτης Γκιόνης και ο Αναστάσιος Ρινιώτης μαθαίνανε πράγματα από το Καλίνικο Κρεάγκα. Δεν βλέπαν το Καλίνικο Κρεάγκα, π.χ. σας δω ένα παράδειγμα, ανταγωνιστικά. Μαθαίνανε. Έχετε μία ευκαιρία να μάθετε πράγματα από τον Παναγιώτη Γκιόνη και από τον Αναστάσιο Ρινιώτη. Κάτε το. Αλλιώς θα έχει χαθεί μία ευκαιρία. 5 πληροφορίες να σας πει ο Παναγιώτης Γκιόνης και ο Αναστάσιος Ρινιώτης. Το πώς αντιμετωπίζουν στο εξωτερικό παίκτες τους οποίους μπορεί να είχαν στα πόστερ τους, στο σπίτι τους και να τους θαυμάζανε, είναι αρκετό. Άρα λοιπόν, έτσι να κλείσω, γιατί άρχισα να μιλάω για 5-10 λεπτά, να ευχαριστήσω όλους εσάς και τα κορίτσια μας, να ευχαριστήσω όλα τα κορίτσια της Επιτραπέζης Αντισφαίρησης. Να είστε γερές, σας αγαπάμε. Έχω μιλήσει και έχω πάρει και την έγκριση, πρώτο ο Θεός, κάποια στιγμή που θα είναι και όλα τα κορίτσια και όλα τα αγόρια της Ομοσπονδίας, έτσι να γίνεται μια όμορφη παρέα στο σεφ, να βγει μια υπέροχη φωτογραφία από όλες τις ομάδες έτσι αγκαλιασμένες. Το χρειάζεται ο χώρος αυτό, και πιστέψτε με ότι αν είναι ένα καλό κλίμα, έτσι, θα είμαι και εγώ δίπλα σας, ό,τι μπορώ θα κάνω, με μέτρο ό,τι μπορώ. Είμαι μόνος μου στο τέτοιο, δεν μετανιώνω που είμαι μόνος μου, το αγκαλιάζεται πιο πολύ το κανάλι τώρα και θα μείνω μόνος μου. Θα έχω έτσι συνεργασία με τον κύριο Σταύρο Ξένο. Πήραμε έγκριση από την Ομοσπονδία, να ξέρετε, την Κυριακή θα έχουμε 2 ζωντανές ροές στους αγώνες στο ΣΕΦ. Θα πάμε και στο Βόλο, μας έβωσε έγκριση η Ομοσπονδία, θα είναι και στο Βόλο ο κύριος Σταύρος Ξένος και θα είναι και στο ΣΕΦ ο κύριος Σταύρος Ξένος το 22-23 και μετά νομίζω είναι ο Βόλος, ναι, πρώτα το ΣΕΦ και μετά, λοιπόν, θα είναι και στην Α1, Α2 δεν γνωρίζω εκεί πέρα τώρα το πρόγραμμα ακριβώς, δεν μπορώ να τα γνωρίζω όλα, λοιπόν, τα ξέρουν οι αρμόδιοι. Εμείς πήραμε έγκριση όμως, θα είναι εκεί το επόμενο, αυτή την Κυριακή θα είναι ο Σταύρος Ξένος στο ΣΕΦ με 2 ζωντανές ροές. Δεν ξέρω τι ώρα θα αρχίσουν, αυτά είναι αλλονού, δεν με αφοράνε αυτά είναι πράγματα, εμείς παίρνουμε έγκριση από την Ομοσπονδία και η Ομοσπονδία αποφασίζει ποιους αγώνες θα δείξει και τι θα κάνει ο κύριος Σταύρος Ξένος. Οπότε μη μου στέλνετε και εμένα μηνύματα, δεν μπορώ, δεν με αφορά. Εμένα με αφορούν συγκεκριμένα πράγματα, τα οποία είναι το κανάλι, έτσι, να βγάζει όμορφα πράγματα προς τα έξω. Γνωρίζετε όλοι ότι είμαι χορηγός στον Ολυμπιακό, είμαι πολύ περήφανος, είναι οικογένεια για μένα ο Ολυμπιακός. Όμως σας αγαπάω όλους. Τι να κάνουμε. Του Ολυμπιακού όλοι οι αγώνες θα γίνονται, θα καταγράφονται ούτως ή άλλως από μένα, αλλά εννοείται δεν θα παίζουν, θα υπάρχει αξιοκρατία στο κανάλι. Οι αγώνες του δεν θα παίζουν στα ζωντανά μόνο ο Ολυμπιακός, θα παίζουν όλες οι ομάδες. Οι αγώνες του Ολυμπιακού σε μαγνητοσκόπηση, όσοι δεν θα είναι στα ζωντανά ή ακόμα και αυτοί που θα είναι στα ζωντανά, για τους φίλους, έτσι, όχι μόνο του Ολυμπιακού και των άλλων ομάδων, γιατί σας είπα όλοι είμαστε Έλληνες και ούτως ή άλλως εγώ πάντα κάνω, αν έχετε παρατηρήσει και στις περιγραφές που κάνω, έχω κάνει ασύλληπτα αφιερώματα και στο Παναθηναϊκό και στην ΑΕΚ και σε όλες τις ομάδες. Εντάξει, είχαμε πάει και στο τάφο του Ινβού, τιμήσαμε τον Παναθηναϊκό με το Ευρωπαϊκό κτλ. Άρα γνωρίζετε ότι βεβαίως είμαι Ολυμπιακός και είμαι περήφανος και είναι χαρά μου και τιμή μου, οικογένεια για μένα Ολυμπιακός, αλλά βεβαίως έχουμε παρουσιάσει στο κανάλι και συνεχίζουμε να παρουσιάζουμε όλες τις ομάδες.
Τώρα, θα υπάρχουν μαγνητοσκοπημένα και τα παιχνίδια του Ολυμπιακού, αυτά τα οποία εγώ κάποια στιγμή θα χρησιμοποιήσω για short κτλ. Και εννοείται, ο Ολυμπιακός δεν μπορεί να παίζει μόνος του, θα παίζει με άλλες ομάδες. Οπότε θα υπάρχουν και των άλλων ομάδων που θα παίζουν με τον Ολυμπιακό. Θα υπάρχουν οι ζωντανές ροές, οι οποίες θα καλύπτουν κατόπιν εντολών της ΕΦΟΕΠΑ αυτά τα οποία χρειάζεται να δει ο κόσμος, τους σημαντικούς αγώνες, από το πρωί μέχρι το βράδυ. Άρα λοιπόν, έχουμε τα εξής: την Κυριακή 2 ζωντανές ροές. Μείνετε συντονισμένοι στο grevno78.tv, θα δείτε και τα link, θα αναρτηθούν από την Ομοσπονδία. Το άλλο Σαββατοκύριακο θα είμαστε εκεί πάλι, 2 ζωντανές ροές το Σάββατο, 2 ζωντανές την Κυριακή. Μην μου πείτε ποια παιχνίδια θα δείξουν, θα είναι κοινό το εξώφυλλο, απλά θα αλλάζει το live 1, live 2 ή live 3 ή live 4 της άλλης μέρας, θα τα αποφασίσει αυτά η Ομοσπονδία. Και στο Βόλο θα είμαστε εκεί. Και σιγά σιγά θα κάνουμε πράγματα με μέτρο, δεν χρειάζεται, ξεχάστε παρακάμερες και τέτοια πράγματα τα οποία υποβαθμίζανε το άθλημα, δεν υπάρχει λόγος παρακάμερας. Θέλει κάποιος άνθρωπος να φάει ένα σάντουιτς, να πιει ένα καφέ, δεν μπορεί να έχει από πάνω την κάμερά του. Και πολλοί φίλοι, για θα τα πω έτσι, σας ανοίγω την καρδιά μου, δεν σας λέω ψέματα, μου λένε μα είσαι μέσα στην τεχνολογία, δεν σηκώνεις το κινητό να βγάλεις. Παιδιά, βεβαίως είμαι μέσα στην τεχνολογία. Δεν μπορεί κάθε έναν άνθρωπο που βλέπω τώρα το Γιάννη το Σγουρόπουλο, βλέπω το Παναγιώτη Γκιόνι, βλέπω το Δημήτρη το Παπαδημητρίου, βλέπω τον Καλίνικο Κρεάγκα, βλέπω το Γιάννη το Βλωτινό να βγάζω selfie. Να κάνω τι? Να δείξω ότι είμαι φωτογραφία με το Παναγιώτη Γκιόνι, με το Κρεάγκα, με τον ένα με τον άλλον? Όχι, φίλες και φίλοι. Αυτά γίνονται όταν πρέπει. Δεν τα κάνουμε για επίδειξη. Ούτε εκμεταλλεύομαι τους αθλητές του στυλ να κάνω challenge. Τι challenge να κάνω? Μου είπαν από το εξωτερικό κάποια στιγμή, έτσι να σας πω ένα τελευταίο, γιατί είναι πρωινή ώρα έτσι και μου έρχονται 2-3 πράγματα έτσι από καρδιάς. Μου είπαν από το εξωτερικό, μα δεν μας έχει ζητήσει ποτέ να κάνουμε challenge. Τι challenge να ζητήσω? Είναι ντροπή. Είναι ντροπή. Βλέπω κάποιους ανθρώπους στο εξωτερικό, άλλα κανάλια τα οποία για το χρήμα που λέει ο λόγος πουλάνε και τα παιδιά τους τα ίδια, που κάνουν challenge στον Οφτσάροφ και σε άλλους αθλητές, και μαθαίνω εγώ μετά πίσω από τις πόρτες που μιλάω μεταξύ τους όταν έρχονται και λάβα, ότι είναι ό,τι χειρότερο υπάρχει. Δηλαδή εγώ δεν θα μπορούσα να κάνω challenge στον Αναστάσιο Ρινιώτη? Τι challenge να κάνω? Να κρατάω την πετσέτα? Σας ρωτάω. Δεν μπορούσα να πω στον Κώστα τον Κωνσταντινόπουλο, Κώστα σε παρακαλώ να κάνουμε ένα challenge? Στο challenge τι θα κάνω εγώ ακριβώς? Θα πιάνω τον μπαλάκι από κάτω με το βίνο? Είμαστε σοβαροί? Καταρχήν, αν έκανα κάτι τέτοιο για μένα, δεν σέβεσαι τους αθλητές. Όχι, φίλες και φίλοι. Εγώ βεβαίως να μου πει αυτή τη στιγμή ο Παναγιώτης Γκιόνης να κάνουμε, λέμε τώρα, ή να δείξει σε βίντεο πώς γίνεται το τσοπ, όχι με μένα, με κάποιον άλλο παίχτη. Βεβαίως. Για τέτοια πράγματα. Αλλά tutorial κτλ. Αλλά τώρα να κάνω εγώ challenge, να γελάει η κοινωνία, δεν πρόκειται. Άρα λοιπόν, άλλο να είναι στη προπόνηση, να κάνω μια προπόνηση με τον Αναστάσιο Ρινιώτη έτσι και να βάλω 2 πόντους, είναι άλλο αυτό. Αλλά όχι και challenge, αφού γνωρίζω, φίλες και φίλοι, ότι δεν με παίζουν όπως πρέπει. Παίζουν χαλαρά. 30, 40, 50%. Τι να κάνουμε τώρα? Άμα πει τώρα, δηλαδή τώρα ο Γιάννης ο Σγουρόπουλος ή ο Γιώργος Σταματούρος να κάνουν μαζί μου challenge, λοιπόν, δεν γνωρίζω αν θα περάσω το 1 ή το 2. Και εκτός αυτού τα παιδιά δεν μπορούν να με δουν ανταγωνιστικά. Δηλαδή θα με αφήσουν. Δηλαδή, καταλάβατε. Πρέπει να υπάρχει ένας σεβασμός. Σεβόμαστε τους αθλητές. Το ίδιο ισχύει και με τις γυναίκες. Σας σέβομαι και σας λέω ότι αυτή τη στιγμή το κανάλι έχει άλλη λογική. Χάνει στα νούμερα το κανάλι, βέβαια. Πολύ χάνει. Το κανάλι αυτή τη στιγμή χάνει στα νούμερα, βεβαίως. Γιατί εγώ δεν παίρνω αυτή τη στιγμή τον αθλητή, τον Καλίνικο Κρεάγκα, που είχα και επαφές μαζί του και περάσαμε και πολύ όμορφες στιγμές,
Τώρα βεβαίως λείπει ο Κρεάγκα στο εξωτερικό, δεν ξέρω, είναι επίλεκτος της Butterfly. Σας είπα, μπορεί να τρέχει αυτή τη στιγμή, μπορεί να είναι και στην Αμερική. Δεν γνωρίζω που είναι. Όμως σας λέω, είχα υπέροχες στιγμές. Και με το Κρεάγκα και με όλο τον κόσμο. Και με τον Οφτσάροφ είχαμε βγει έξω για φαγητό. Και με τον Τόμισλαβ Πουκάρ. Και με την Πεσότσκα. Με όλο τον κόσμο. Και με τη Μαρία Γιόφκοβα και με τον Πετίο Κράστεφ. Τι να κάνω εγώ τώρα, να πάω να κάνω challenge τώρα στο Πετίο Κράστεφ. Άρα λοιπόν, έτσι να ξέρετε, έτσι, αυτός είναι ο προσανατολισμός του καναλιού και δεν πρόκειται να αλλάξει το κανάλι. Εντάξει, λοιπόν. Άρα λοιπόν, έτσι θα προχωρήσουμε. Ευελπιστώ να το στηρίξετε. Να στηρίξετε αυτή την προσπάθεια. Και όπως βλέπετε, υπάρχουν πλέον, δεν βλέπετε βίντεο δικά μου, ενώ υπάρχουν κάποιοι πόντοι οι οποίοι μπορούν να πάρω σε αγώνες, αποφεύγω να βάλω. Δεν έχω και χρόνο πάρα πολύ να βάλω έτσι βίντεο, είχα φτιάξει παλαιότερα έτσι, θα προσπαθήσω έτσι να επανέλθω στο αθλητικό έτσι κομμάτι, να παίζω κι εγώ έτσι δυνατά και σε κανένα αγώνα κτλ. Αλλά στόχος μου δεν είναι να προβάλλω τους πόντους τους δικούς μου και έχω βάλει και κάποιους πόντους, υπάρχει μία ενότητα, να τη δείτε κάποια στιγμή, όπου με βομβαρδίζουν και χάνω από κάποιους αντιπάλους που έχουν πάρει υπέροχους πόντους εναντίον μου και δεν τρέπομαι να τους βάλω. Υπάρχει ένα section, ένα playlist που λέει opponents, όμορφοι πόντοι που έχουν πάρει οι αντίπαλοι μου. Μπείτε στα playlist έτσι να δείτε, είναι υπέροχα πράγματα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ όλους. Θα στηρίξουμε την επιτραπέζια της Φέρηση. Δεν ξέρω αν το βράδυ σήμερα θα κάνω το βίντεο αυτό. Σκεφτείτε, η ώρα είναι 11 παρά 10, έτσι το έχω τελειώσει. Θα το βάλω να παίξει λογικά γύρω στις 1-2 η ώρα την ίδια μέρα. Δεν ξέρω τι ώρα θα τελειώσω το βράδυ. Αν μπορέσω, έχω προγραμματίσει βέβαια ένα ζωντανό, αν μπορέσω θα είμαι συνεπής. Αλλιώς έτσι τις απολογίζουμε, γιατί είμαι μόνος μου στο κανάλι. Στηρίζουμε Ελληνική Επιτραπέζια της Φέρηση και έτσι να κάνουμε πράγματα, να είναι καλό το κλίμα. Οι διαφορές στο τραπέζι, τίποτα, δεν χρειάζεται να μαλώνουμε, δεν χρειάζεται, μπαίνεις μέσα, κερδίζεις. Λίγο εκεί πέρα φυσιολογικό είναι να έχουμε νεύρα, όποιος κερδίζει και όποιος χάνει, συγγνώμη, να έχει λίγα νεύρα, φυσιολογικό είναι μέσα εδώ. Μετά από 10 λεπτά έχει τελειώσει το θέμα. Δεν έγινε κάτι. Λοιπόν, και να κερδίζει ο καλύτερος. Και να σας καμαρώσουμε, να σας δούμε, να παίζετε δυνατά, γιατί μην έτσι χαλαρώνετε φέτος. Πρέπει να δείξουμε στον κόσμο της Επιτραπέζιας της Φέρησης ότι δεν έχουμε ανάγκη τον δεύτερο ξένο. Εγώ διαφωνώ με αυτή την προσέγγιση, όμως μπορεί να είμαι λάθος. Από εσάς εξαρτάται, φίλες και φίλοι, αγόρια και κορίτσια, άντρες και γυναίκες, τι θέαμα θα βούμε. Γιατί υπάρχει υλικό από το 23 και το 24, το οποίο είχαμε τότε 2 ξένους στις ομάδες της Α1 κτλ, άντρων και γυναίκων, να δούμε πλέον τι θέαμα θα απολαύσουμε και τι επίπεδο θα δούμε και τι προσέλκυση θα υπάρχει γενικότερα στο κοινό. Ανεξαρτήτως όμως αυτού, εγώ θα είμαι δίπλα σας, την αγάπη μου. Να είστε καλά όλοι σας, σας ευχαριστώ από καρδιάς. Ευχαριστώ τον Oblocus Group, ευχαριστούμε την ΕΦΟΕΠΑ, ευχαριστώ όλους εσάς, οικογένειά μου, τα παιδάκια μου, να είστε καλά όλοι σας, να χαίρετε τα παιδάκια σας, υγεία σε όλο τον κόσμο, υγεία, να είστε καλοί, υγεία, να είστε καλά όλοι σας και θα τα πούμε, την αγάπη μου και στο ΠΟΦΕΠΑ, ευχαριστώ το ΠΟΦΕΠΑ, να είναι καλά όλα τα παιδιά εκεί, ο κ. Νίκος Κατσαφάβος, Πέτρος Κωνσταντίνου, Θεόβορος Φεοβορίδης κάνουν δύσκολη δουλειά. Δεν την έκανα τη δουλειά που κάνει ο κ. Κατσαφάβος με τίποτα. Δύσκολη δουλειά. Πολλά δηλαδή με το παραμικρό και εσείς ρε παιδιά ένα παράπονο, πανικός. Είναι δύσκολη, είναι μεγάλη πίεση στο ΠΟΦΕΠΑ και ενημερώνω από τώρα ότι στο πρώτο Θεό στην διοργάνωση που θα γίνει στο τέλος του ΠΟΦΕΠΑ είπαμε θα είμαστε εκεί και βεβαίως έχουμε και άριστη συνεργασία με το GP Sports. Τα μπλουζάκια θα είναι της γνωστής ποιότητας έτσι από το gpsports.gr και το Γιώργο το Πετρόχυλο. Την αγάπη μου σε όλους,
Να είστε καλά, καλή μέρα και τα λέμε μετά έτσι αν μπορέσω. Αλλιώς θα κανονίσουμε κάποιο ραντεβού. Δεν χανόμαστε. Να είστε γεροί όλοι σας. Σας ευχαριστώ πραγματικά μέσα από την καρδιά μου. Να είστε καλά. Γεια σας.